το Σεβί το πρώτο σουτ στο δεύτερο λεπτό. Χωρίς πολύ δύναμη για να ανησυχήσει ο Μπράντιμιρ Αλέξιτς. Πάσα του Στεβάνοβιτς offside. Ο Μίγκας. Μιλιβόγεβιτς. Η σέντρα για τον Μίτρογλου Αντέτζο. Rebound ο Σαλίνο. Μία ακόμη για το κοντρόλ του Ντομίνγκες και το σουτ στα δίχτυα. 1-0 στο 13. Υπογραφή του Παραγουανού του Μπενίτες. Αυτός πάτησε περιοχή και έκανε ωραία την τελική προσπάθεια για το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού στην βραδιά. Ωραία κάθετη του Μιλιβόγεβιτς. 2-0 από τον Κώστα Φορτούνη. 7ο γκολ του Φορτούνη στο φετινό πρωτάθλημα. Πετρόπουλος, Μίγκας, Πετρόπουλος, στο Μανούσο, κάνει το shoot, out. Ο Ντομίνγκες δεξιά, θέλει να πιάσει ανοργάνωτη την άμυνα της Καλονής, έκανε ωραία την κίνηση και το shoot 3-0. Στο 57 υπογραφή Τσόρι Ντομίνγκες, είναι ένα μικρό χώρο, την έκανε τη ζημιά. Με την Καλονή να ανεβαίνει, να κρατάει μπάλα από τις λίγες φορές που πάει σε κόντρα και έχει πέφτει παραπάνω, αλλά στη δική του κόντρα ο Ολυμπιακός με το 15ο γκολ στη σεζόν του Τσόρι Ντομίνγκες, τον οποίο αποθεώνει εδώ και η μικρή, στο 57-3-0. Ντουρμάζ, τον έκλεισε ο Γιορέντε, κράτησε την μπάλα και στο σωστό χρόνο πέρασε για το Μίτρογλου, την κίνηση του Μπενίτες στο σουτεξό. Ντουρμάζ. Στριφογυρίζει, έφυγε από τον Τσαμπούρη, έκανε το σουτ, ο Μίτρογλου, out! Γλίστρησε ο Αναστασιάδης και τώρα ο Μίτρογλου προσπαθεί να βγάλει τελική προσπάθεια, τον πίεσε ο Αναστασιάδης, goal! Ο Μίτρογλου βάζει ένα απίστευτο goal εκεί που η φάση φαινόταν ότι έχει χαθεί για τον επιθετικό του Ολυμπιακού. 4-0. Ο Μίτρογλου φάνηκε ότι έχασε τη φάση, πέφτοντας βρήκε τον τρόπο να πετύχει και αυτός το 15ο του τέρμα στο φετινό πρωτάθλημα. Για να δούμε εδώ τον Μίτρογλου στο Μπενίτες, λίγο πιο δυνατά από όσο χρειαζόταν για τον Μπενίτες η μεταβίβαση, διώχνει ο Αντέτζο. Κεφαλιά του Φουστέρ για να φύγει ο Σαλίνο, είναι δύο παίκτες του Ολυμπιακού. Με 4 πλέον της Καλονής καθότι γύρισε ο Γιορέντε, 5ος ο Αντέτζο. Ανέβηκε όμως ο Φορτούνης και μοίρασε στον Ντουρμάζ. Μίτρογλου φωνάζουν για πέναλτι και το δίνει ο Κίζας. Στην προσπάθεια του Τσαμπούρη να σταματήσει τον Τζίμι Ντουρμάζ. Ο Μίτρογλου λοιπόν στο 85 βάζει την μπάλα στη Λευκή Βούλα. Εκτελεί και κάνει το 5-0. Για τον Ολυμπιακό στο παιχνίδι με την Καλονή πετυχαίνει το 16ο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα. Είναι πρώτο σκόρερ του Ολυμπιακού. Μαρσέλο. Ωραίο σουτ. Πάνω από την εστία όμως. Πάσα πέρασε το κοντρόλ του Χουάλμα απέναντι από τον Ρομπέρτο. Στόπο Μιλιβόγεβιτς.